Πρωτομαγιά λοιπόν το 88 η νίκη κόντρα στον Ηρακλή με ένα 0 τον γκολ του Μιτσιμπόνα. Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον Γιάννη Βαλαόρα. Η ώρα του Γιάννη Βαλαόρα έχει γίνει και σύνθημα στα... και το θυμούνται και τα παιδιά που ενδεχομένως ήταν αγέννητα τότε στο chat, έτσι. Έτσι. Πράγμα που σημαίνει, κύριε Βαλαόρα, καλησπέρα, πως έχετε γράψει ιστορία με τη Λάρισα. Καλησπέρα από τη Λάρισα, να είστε καλά, καλό μήνα να έχουμε όλοι και πιο προπάντων υγεία, να φύγει λίγο αυτό το κακό που μας κρατάει μέσα στα σπίτια μας έτσι. Ακόμα. Νομίζω το γάιδαρο το φάγαμε, ουρά έμεινε. Πιστεύω. Με τον εγκλισμό, εντάξει, έχετε προσαρμοστεί. Τώρα βέβαια λίγο χαλαρώνουν τα μέτρα από Δευτέρα. Κοιτάξτε να δείτε, το πρόβλημα είναι η δουλειά μας. Ναι. Καταλάβατε, γιατί μετά πώς θα... Εμείς δύο μήνες τώρα, γιατί όπως ξέρετε, έχω μια επένδυση, έχω κάνει στικό. Ένα ξενοδοχείο το οποίο ήδη έπρεπε να ήμουν ανοιχτός. Ναι. Καταλάβατε. Εκεί και δυστυχώς θα φτάσει έτσι το Αύγουστο, Σεπτέμβριος για να καλύψει κάποια χασούρα. Κοιτάξτε, δείτε, αναλόγως στις προδιαγραφές, τι θα μας ζητήσουν, τι θα... Αν μπορεί να ανοίξουμε, μπορεί και να μην ανοίξουμε, κακά τα ψέματα, γιατί... Είναι δύσκολο. Δεν ξέρω τι γίνεται με το εξωτερικό, γιατί εμείς δουλεύουμε Γερμανούς, Ελβετούς, Αυστριακούς. Τέλος πάντων, αυτά είναι επαγγελματικά, πρέπει να πούμε μια άλλη φορά. Τα πούμε άλλη φορά, αυτά είναι που επίσης απασχολούν. Εμείς ας πάμε τώρα σε γλυκές αναμνήσεις, ας σας πάμε 32 χρόνια πίσω. Μετά από 32 χρόνια μου φαίνονται πίσω. Σαν σήμερα ήταν το μάτς με τον Ηρακλή, το 1-0, έβλεπα νωρίτερα στο YouTube το γκολ του έμνησου του Μιτσιμπόνα. Του Γιώργου, του σχουρεμένου, ναι. Τι θυμάστε από εκείνο το μάτς? Θυμάμαι ότι ένα γήπεδο, κατά μισής μπορώ να πω, ένα γήπεδο από τις 12 η ώρα πρέπει να ήταν γεμάτο. Θα σας γελάσω. Και μετά από 32 χρόνια το γήπεδο δεν έπεφτε καρφίτσα μέσα. Παίξαμε ένα πολύ καλό ποδόσφαιρο. Είχαμε δύο δοκάρια, θυμάμαι. Ναι. Είχαμε πάρα πολλές ευκαιρίες, είχαμε χάσει και δεν μπορούσαμε να βάλουμε γκολ. Τελικά ήρθε αυτό το γκολ στο τέλος με τον Γιώργο. Γιατί πολλές φορές ο Γιάτσεκ τον έλεγε τα τελευταία λεπτά ανεβαίνεις και εσύ επάνω. Δεν σας θυμάμαι ότι με τον γκολ και ειδικά με τη λήξη του αγώνα δεν θυμάμαι πως μπήκαμε στα αποδυτήρια. Σηκωτός. Έχει γεμίσει όλο το γήπεδο κόσμο. Να πούμε ότι στο 0-0 είχε αποκρούσει πέναλτι και ο Μιχαήλ. Σίγουρα ναι. Ο Χρήστος ειδικά στο πρωτάθλημα πιστεύω είχε πιάσει αρκετά. Όχι αρκετά, επειδή τα διάβασα, εγώ δεν τα θυμάμαι, τα είχε πιάσει όλα. Δηλαδή ήταν η σεζόν. Εντάξει, ήταν η σεζόν που ο Χρήστος ήταν πάρα πολύ ανεβασμένος. Ναι. Και στη σκιά του πλήτσε τόσα χρόνια. Όπως λέμε εμείς, κατέβαζε τα ρολά. Και στη σκιά του πλήτσε τόσα χρόνια. Είναι βέβαια και σίγουρα. Θέλει υπομονή ο τερματοφύλακας. Κοιτάξτε να δείτε, ο Χρήστος έκανε τουλάχιστον 5 χρόνια υπομονή. Ναι. Δηλαδή έκλεισε μια πενταετία η οποία χωρίς να παίξει. Τον έλεγε, θυμάμαι, ο συγχωρεμένος, τον έλεγε προπονητής, μην παίζεις τερμά, παίξε αριστερό εξτρέμ, μας λείπει κάποιος, παίξε δεξί εξτρέμ. Δηλαδή τον έβαζε μέσα και έπαιζε. Ναι. Εντάξει, τα παραδείγματα είναι πολλά. Νομίζω μεγαλύτερο ρόλο του Νικοπολίδη, πώς ένας θεματοφυλάκας πρέπει να κάνει υπομονή για να φτάσει. Μπράβο. Να, γιατί ο Νικοπολίδης το ίδιο και αυτός. Αλλά ο Χρήστος μετά, εφόσον έπαιξε μέσα, μετέπειτα δεν ξαναβγήκε. Κακά τα ψέματα. Ένα επίσης κύριο χαρακτηριστικό εκείνης της ομάδας
Να πω εγώ ότι στο chat που έχουμε τώρα τα μηνύματα που έρχονται από παιδιά που δεν είναι από τη Λάρισα, έτσι. Είναι όλα θετικά και αρέσει στο φιλαθλό κόσμο αυτό το να αρέσει πολύ. Εμείς εκείνο τον καιρό που πήραμε το πρωτάθλημα, λέγαμε ότι εντάξει πήραμε το πρωτάθλημα, δεν είχαμε καταλάβει τι κάναμε. Μετέπειτα που σταματάς το ποδόσφαιρο, όπως εγώ σταμάτησα το, και μετά πραγματικά αυτό που κάναμε ήταν ένας άθλος. Ναι. Λένε ότι οι παρέες γράφουν ιστορία και εγώ να θυμίσω και στον κόσμο εδώ, είναι χαρακτηριστικό ότι οι πιο πολλοί παίκτες τότε καταγόσασαν και από τον νόμο, έτσι, δηλαδή... Ναι, οι πιο πολλοί παίκτες ήταν, οι πιο πολλοί ήταν Θεσσαλοί. Ναι. Παίκτες. Δηλαδή ήταν από την Καρδίτσα ο Τσόλης και η υπόλοιπη Λαρισαίοι. Μόνο ο Μιχαήλ ήταν από τις Σέρες, ναι. Αλλά και χρόνια εδώ το και 18, τον κάναμε Λαρισαίο, βέβαια. Το 18 του βαφτίστηκε Λαρισαίος, ναι. Ναι, ναι, ναι. Και αυτό δεν το και γενικά αυτό δεν το βλέπουμε συχνά στο ποδόσφαιρο. Παιδιά, είναι η παρέα. Είναι πώς νιώθεις με το συμπαίκτη σου. Είναι όταν φέρναμε καμιά ισοπαλία, θυμάμαι, επειδή εγώ ήμουν παντρεμένος, μαζευόμασταν 5-6 άτομα στο σπίτι μου και συζητούσαμε γιατί να φέρουμε ισοπαλία και γιατί εσύ έκανες αυτό και μας έπαιρνε πρωί. Καταλαβαίνετε. Αυτά δεν υπάρχουν τώρα. Ναι. Τώρα είναι καθαρά επαγγελματίες οι ποδοσφαιριστές. Εμείς αγαπούσαμε αυτό που λεγόταν άλογο, αυτή η ομάδα που λεγόταν ΑΕΛ. 18 νίκες εκείνη τη σεζόν και μάλιστα στην πρεμιέρα, λένε ότι η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται, είχε έρθει και το 3-1 επί του πρωταλτή Ολυμπιακού την περασμένη σεζόν. Ολυμπιακού. Yeah. Ναι, από το Ολυμπιακού θυμάμαι, ναι, ένα πάρα πολύ καλό μάτς, θυμάμαι. Βέβαια ο κύριος Γκαντώνιας, κακά τα ψέματα, ήταν ένας από τους προέδρους που πέρασαν από τη Λάρισα, που άφησε εποχή και αυτός. Και μας είπε, καταλαβαίνεις, τότε μας έταζαν αρκετά λεφτά, αρκετά χιλιάρικα για να μην πω λεφτά, για να κερδίσουμε τις μεγάλες ομάδες, τις λεγόμενες μεγάλες ομάδες. Και όταν βγήκε ο κανονισμός και υπογράφουμε έναν κανονισμό εμείς οι αρχηγοί που ήμασταν στη Λάρισα, η παράγραφος που είχε πρωτάθλημα ήταν κενό. Κενό. Και τότε λέει ο σχωρημένος ο Μιτσιμπόνας μαζί με μένα που ήμουνα αρχηγός και ο Γιάννης ο Καλίτσος, λέω Γιώργο να βάλουμε και εδώ, λέω, κάτι. Ένα ποσό να μας πούν να βάλουμε, ένα ποσό, αυτοί ό,τι θέλουνε. Ναι, και τελικά τους είπαμε να βάλουν ένα ποσό, γελούσαν όλοι, αλλά κοίταξε να δεις που ήρθε... Ήρθε η ώρα που έπρεπε να πάρουμε αυτά τα λεφτά. Ναι. Όπως εύστοχα παρατηρεί ένας φίλος εδώ, λέει, η Λάρισα ήταν σαν τη Λέστερ του 2016 στην Αγγλία. Μπράβο, ναι, μπράβο. Γιατί και εγώ όταν η Λέστερ πήρε το πρωτάθλημα στην Αγγλία, λέω μπράβο, λέω, μας έμεινε σε κι άλλη ομάδα. Έγινε εκεί, έγινε και εκεί. Θυμίζω τότε, εκτός από εσάς που γενικά τη δεκαετία των 90's ήσασταν και σημεία της ομάδας, είπαμε για τον Σιώγα, ήταν πρώτος σκόρερ της Λάρισας και νομίζω πίσω από τον Δανό της ΑΕΚ, τον Νίλσον, δεύτερος πρόσωπο πρωτάθλημα. Ο Καραπιάλης φαινόταν από τότε. Έτσι. Ο Βασίλης, ναι, ο Βασίλης ήταν καλά. Ο Βασίλης τουλάχιστον είχε, μπορώ να πω, μαζί με τον, δεν θυμάμαι, τον Μιχαήλ, δεν θυμάμαι, είχε τις περισσότερες συμμετοχές. Ναι, είχε 30 συμμετοχές, 30 νομίζω, συμμετοχές. Και εγώ είχε 27, κάτι τέτοιο νομίζω. 27 και είχε και ο Ζιώγας, δεν είχε χάσει παιχνίδι. Ναι. Αλλά... Και είναι και χαρακτηριστικό ότι όλοι μετά στην πλειοψηφία τους τα παιδιά αυτά πήραν και μεταγραφές στις ομάδες του κέντρου. Θυμίζω Κορομητρούσης, Γκαλίτσιος, Αγορογιάννης, Βουτηρίτσας, Αλεξούλης. Πείτε μου δύο λόγια για τον Κμόχ. Ήταν η δεύτερη θητεία του τότε, έτσι, γιατί εσείς... Σίγουρα ήταν η δεύτερη θητεία. Ήταν το 81-82,
ο κύριος Μόχο που βγήκαμε και δευτερασιτέ. Έχοντας ότι... κερδίσει τότε τον Ολυμπιακό δύο φορές που πήρε το πρωτάθλημα. Ναι, το 0-1 με το γκολ του Μαλουμίδη θυμάμαι μέσα στο Καραϊσκάκι. Έτσι, και στη Λάρισα νομίζω 2-0. 2-0, ναι. Ναι. Το εντυπωσιακό, Μαρία, συγγνώμη ότι εγώ το διαβάζω, αλλά ο κύριος Βαλαιόρος θα θυμάται, γιατί άμα τα έχει ζήσει και τα έχει πανηγυρίσει, δεν τα ξεχνάς ναι, ποτέ. Ναι. Κοιτάξτε, Ρίτα, σας είπα ότι με τις μεγάλες ομάδες έχουμε, πώς να πω, όλες οι υπαρχιακές, καταλαβαίνεις, και οι ποδοσφαιριστές, ναι, ήθελαν να δώσουν το 110% ήταν για πρόκληση, να μπορέσουν και αυτοί να φύγουν, να πάνε σε μια μεγάλη ομάδα. Mm-hmm. Γιατί κακά τα ψέματα, εντάξει, και η Λάρισα ήταν μεγάλη, αλλά σαν επαρχία υπήρχε μεγάλη διαφορά με το ΠΟΚ ή τη Θεσσαλονίκη, ξέρω εγώ, τη ομάδα. Ακριβώς. Ναι, σας είχα διακόψει, μας λέγατε για το ΚΜΟΧ. Ναι, ο Γιάτσες, κοιτάξτε να δείτε, είναι ένας από τους καλούς καλούς προπονητές. Mm-hmm. Ήξερε τι ζητούσε, είχε καλή ψυχολογία, έδωνε τον άλλον, τον ποδοσφαιριστή, τον έδωνε μεγάλη ψυχολογία για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε αυτό το τέτοιο. Από μένα είναι ένας από τους καλύτερους προπονητές που πέρασαν από τη Λάρισα. Mm-hmm. Λαχταρίσατε πάντως τότε με την υπόθεση του Τσίγκοφε. Σίγουρα λαχταρίσαμε, γιατί πώς να πω, δεν ήταν τίποτα. Ο άνθρωπος πήγε στη Βουλγαρία, δεν ξέρω πού, και γύρισε. Ναι, και δεν έγραψε το χάτ, ξέρω εγώ, που πήρε κάτι, δεν ξέρω. Εμείς δεν τα ξέραμε αυτά. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, θα σας πω, 27χρονο μπήκα στη σάουνα. Καταλαβαίνετε τώρα τι, σαν επαρχιακή ομάδα τι γινόταν. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, τώρα ξεσηκώθηκε, όχι λαχταρίσαμε, γιατί ξεσηκώθηκε και όλη η Λάρισα. Ναι. Δεν είναι και αυτοί που δεν ήταν φύλαθλοι. Που δεν ήταν φύλαθλοι. Και αυτοί ξεσηκώθηκαν. Καταλαβαίνετε, δηλαδή έβλεπα άτομα τα οποία δεν είχαν καμία σχέση με τον ποδόσφαιρο. Mm-hmm, mm-hmm. Είχε πάρει και αυτοί, κοινωνική προέκταση. Ναι, και αυτοί βγήκαν στους δρόμους. Τελικά αλλάζει τότε ο νόμος, γιατί αρχικά ο αθλητικός δικαστής που είχε αποφασίσει τον μηχανισμό. Ναι, αλλάζει ο νόμος, τιμωρείται ο ποδοσφαιριστής, δεν τιμωρείται η ομάδα και τέτοια, και πήραμε το πρωτάθλημα. Μάλιστα. Τώρα την Λάρισα αυτών των ετών που ζούμε, πώς τη βλέπετε? Κοιτάξτε να δείτε, την Λάρισα αυτών των ετών, για να είμαι ειλικρινής, στεναχωριέμαι, γιατί κακά τα ψέματα, είμαστε όλοι εδώ ΑΕΛ. Mm-hmm. Δεν είναι κανένας ούτε Κούγιας, ούτε άλλος πρόεδρος, ούτε τίποτα. Είμαστε όλοι Λάρισα. Είμαστε όλοι ΑΕΛ. Την αγαπάμε και την πονάμε, την ομάδα. Αλλά είναι λιγάκι δύσκολο να βλέπεις τώρα δύο Έλληνες και 9 ξένους. Ναι, ναι. Για μένα είναι δύσκολο αυτό το πράγμα. Σε μια... Δεν μπορώ, δηλαδή δεν με κάνει αίσθηση να πάω στο γήπεδο. Δεν μου κάνει αίσθηση γιατί σε 10, 15 χρόνια, 20 χρόνια δεν θα υπάρχουν παλέμαχοι. Ναι, αλήθεια αυτό. Μα έχετε βιώσει τέτοιες επιτυχίες με Έλληνες παίκτες δίπλα σας. Τότε θυμίζονταν ο Τσίγκοφ και ένα παιδί από το Καμερούν που έπαιξε και λίγο οι ξένοι της Λάρισας, αν θυμάμαι καλά. Ναι, κοιτάξτε, είχαμε δύο ξένους, είχαμε τρεις ξένους, εντάξει, και έπαιζαν δύο άτομα μέσα, άντε να έπαιζαν τρία. Τώρα βλέπεις ότι είναι τρεις παίζουν Έλληνες και άλλοι ξένοι. Ναι, με τη διαφορά ότι τότε οι Έλληνες ήταν ένας και ένας. Ναι, αλλά και τώρα υπάρχουν ταλέντα. Ναι. Και τώρα υπάρχουν ταλέντα, αλλά δυστυχώς δεν τα εκμεταλλευόμαστε. Ωραία, θα το κρατήσω αυτό. Να σας ευχαριστώ για την κουβέντα που είχαμε. Και εγώ, να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλά, χάρηκα. Καλό μήνα σε όλους και καλό κουράγιο. Καλή δύναμη.